Στο νούμερο 5 έβγαλε κάποιο κανάλι στην Ιταλία, ένα εφημερίδα, δεν ξέρω, sorry, δεν το γνωρίζω. Πάντως βγήκε στη δημοσιότητα ο τιμοκατάλογος για τα πάρτι που έκανε ο Μπερλουσκόνι. Ο Σίλβιο Μπερλουσκόνι. Ο τιμοκατάλογος, κυρίες και κύριοι, ο οποίος βέβαια πρόσφατα μάθαμε ότι έχει τον Τζορτζ Κλούνι. Δεν τον έχει καλέσει σαν μάρτυρα υπεράσπισης χωρίς να το ξέρει ο Κλούνι και τον έχει συναντήσει μια φορά για φιλανθρωπική βοήθεια. Αλλά τον κάρισε. Σαν μάρτυρα υπεράσπισης. Τι ωραία δίκη θα είναι αυτή, γιατί δεν έχουμε τέτοια στην Ελλάδα. Αυτά να γίνουν. Βγήκε παρόλα αυτά ο τιμοκατάλογος, ρε παιδί μου, και ο τιμοκατάλογος έχει ως εξής. Βγήκε στη δημοσιότητα ο τιμοκατάλογος. Λοιπόν, 2.000 ευρώ έπαιρνε η κάθε κυρία για την απλή παρουσία της σε ένα πάρτι. Πιο καταφρόνητο ποσό. 5.000 ευρώ έπαιρνε αν έκανε και ένα στριπτίζ, δηλαδή άφηνε να πέσουν κάποια ρουχαλάκια από πάνω της, και 7.000 ευρώ για σεξουαλική επαφή. Το πρόβλημα είναι ότι ακούγονται αυτά τα νούμερα τη σήμερα ημέρα και ειδικά τα ακούνε και εδώ στην Ελλάδα οι συνταξιούχοι, οι γιαγιάδες που δεν ξέρετε. Οι Ελληνίδες, και ετοιμάσαν ένα βίντεο προς τον Μπερλουσκόνι. Με 200 ευρώ σου κάθομαι, αλλά Σίλβια! Μιλάει κοντά και το δούμε, Σίλβιο! Σίλβιο, αγάπη μου! Σίλβια! Έτσι, αν μπορείς, Σίλβιο, να διαλέξεις και τα δικά μας κορίτσια από το κοινό του Γιώργου του Αυτιά. Για να μην ξοδεύεσαι κιόλας τώρα 2.000 και 4.000, εδώ έχουμε και υπερπροσφορά. Δεν μπορείς να φανταστείς τι είναι ικανός να κάνει ένας Έλληνας συνταξιούχος με 2.000 ευρώ, Σίλβιο. Δεν πάει το μυαλό σου. Λοιπόν,